Μόλις έφτασα στην Νάπολη. Ο οδηγός προσπαθεί να μας σκοτώσει, είναι εξηγείται αλλιώς. Μόλις κατέβηκα από το ταξί και τελικά είμαι ζωντανός. Πάω τώρα να κάνω check-in στο ξενοδοχείο. Κλείσα ξενοδοχείο μόνος μου επειδή οι άλλοι είχαν κλείσει ξενοδοχείο όταν είχαν έρθει πριν λίγες μέρες. Παρεμπιπτόντως, ο Φίλιππος ζει στην Νάπολη διότι σπουδάζει δαμέ. Γι' αυτό εγώ έκλεισα ξενοδοχείο κοντά στο σπίτι του. Μπήκα τώρα στο δωμάτιο που έκλεισα. Τούτο δαμέ είναι κοινός χρήστος χώρος. Και τούτο είναι το δωμάτιο μου. Εγώ νόμιζα ότι είχα κλείσει σε ξενοδοχείο, αλλά τελικά έκλεισα δωμάτιο σε απλά μια πολυκατοικία, δεν ξέρω πώς πάει η φάση δαμέ. Μόλις με πιάσε τηλέφωνο ο Φίλιππος και λέει ότι είναι κάτω από το ξενοδοχείο μου, πάω να τους έβρω. Γεια σου φίλε μου, μάλακα μου χειροκιάς μου. Πού είναι οι άλλοι? Άρε, δεν σου να με στάσεις. Μάλακα μου χειροκιάς μου. Δε που ήμουν ρε τόση ώρα ρε. Ράγει τον γιο μου. Ναι. Μάγα, υπάρχει ένας λεξέ ιδέα μου. Ναι. Εγώ πόσα κιλά είχα. Κάτσε να κλείσει κάτω. Χάσα πολλά κιλά. Ναι ρε πέλε, έγινες ο μισός. Και τα μάτια σου είναι ακόμα πρισμένα από την Πολωνία. Κάμπο, ζήρ. Άντρια. Εντάξει ρε. Άντε πάνε σου. Σας μάγκες. Ο νυχτερίδας. Γιατί ρε, είπες με Αλβανό ρε μάλακα τώρα. Τα χαλαρό του έρχεται ο Ανδρέας να είναι Αλβανό μουτά. Και λέει είχα, εγώ και Αλβανός, φίλος μας. Τώρα καταλάβατε. Φίλιππε, θέλω να φάω. Και εμείς ρε! Τώρα όμως, ούτε σε 10 λεπτά. Δάμε έχει πίτσα και δάμε έχει πάστα. Γιατί άλλοι πίνουν? Γενικά με σούλον το ταξίδι. Α, εντάξει ρε. Εφαμένος τώρα Αλλά περίμενε, πρέπει να κάνουμε μια δήλωση. Τι? Ο Φίλιππος είναι ένας μπαζάρδο. Ρε, ακόμα φίλος. Μαλάκα πήγαινε να μας πατήσει. Δεν του έχεις εμπιστοσύνη σε τίποτε. Όπου σου λέει να πάμε τσόφτα. Ισχύει. Κατάφερε να κάνει το Όχι, ρε, φάφι να κράζει μιλήσει το τον κάτσο, επέ. Το αφήνω στο φαγητό. Ρε. Ρε πέλε, πρέπει να έρθεις Σαλέρνο, ρε κάτω γιατί. Ρε να με το ζόρι θα μέσα σήμερα ρε και αμέ είδα να σας έβρω ποτέ ρε. Ρε γιατί περπατούμε στο δρόμο ρε. Ο νυχτερίδας περνά χωρίς να δει. Εμείς θα κουρευτώ ρε. Appointment. Να καθόμαστε και να του μιλούμε του ηλίθιου του στο πιο καθυστερημένου παρπέρι μες στην Ιταλία τελικά. Γιατί τι σου είπε? Έπιαμε στην κουβέντα, θέλεις κουρέμα, ναι, έλα την Τρίτη. Η πόλη μου είναι η Νάπολη και είμαι περήφανος Ναπολετάνος. Τώρα γιατί πάμε όλοι σπίτι σου ρε. Για το λίγο σπίτι μου. Θέλω να δω το σπίτι του, εγώ κατάλαβες. Ρε πέλε δάμε πολύ κατοικίες είναι τέλεια καλές τα χάρη. Αφή, εννοείς Θα το. υπομεινείς κουβέ. Και αν επομείνεις και τώρα. Όπως στην Ελλάδα. Τι έκλεισατε, hostel πάλι? Airbnb. Ρε, Σαλέρνο, εγώ φίλος σου, είναι έτσι πράγμα λέω σου. Μάνα σου, κολόγερο γάμο το σπίτι σου. Κάτσο, επέπε. Ας σας βάλω 3 δάχτυλα του κάθε. Σε μία τρόπο θα πούν κάτω, εγώ πάνω. Γιατί? Φούμε το σασέρ και Αφού τι λαλεί ρε μαλακα, πρέπει να μας... Πάμε να δούμε το σπίτι του. Πάμε, ρε. Πάμε να δούμε το σπίτι του Πάμε Φίλιππου. ρε μαλακα. Ρε λαλεί. Ρε πήγες μες στο σασέρ πριν ρε. Φοβάται τα σανσέρ ο νυχτερίδας. Κάνε βίντεο το θάλατο μας ρε άντρα. Τός είναι ο δήμαρχος της Νάπολης. Αλήθεια? Ναι ρε. Τός Άρε. είναι ο Αλμπάν Λουτσέσκου. Πέλε να χτύχουν το δωμάτιο μου, επειδή είναι την μέρα που είμαστε Ναι, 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 πετυσμένοι. ναι. Απλά δεν καθαρίσεις ποτέ. Απλώς... Αλλά είναι ψεύτης ρε, δεν καθαρίσεις Ρε μαντζής η ποτέ. κατοική σου μέσα ρε. Λείπουν απλά. Δεν το λείπω, είναι λιωμένοι. Πήγαμε στο σπίτι του Φίλιππου. Άλλη να κάνει το δωμάτιο σου. Να μένει το μέλλον του Φίλιππου. Το μέλλον του Φίλιππου ρε παιδιά. Έχουμε καπότη. Εγώ συγχυστήκα νομίζα για της Πολωνίας ήταν να του πω πού τα ήβρες ρε. Δρομία, ναι. Ποδά τι είναι. Δεν έχει τσίπια από εκεί. Ρε μια χαρά είναι εδώ. Γιατί δεν έχει την παραθύρα. Κάναμε νυχτά που είναι τερατσά.
Πάμε να φάμε ρε, στην ταράτσα σου. Αφού τώρα όλα τούτα να ανοίξουν ώρα 6. Κι αν ανοίξουν η ώρα 6. Γιατί είναι κλειστά τώρα ρε. Ναι. Τα φυλάκια είναι, γιατί ο κόσμος εμπίνα η ώρα 5. Ναι, τα λεπτά. Αυτά. Είναι ακριβά να πάρεις. Εντάξει. Άστα μου δηλαδή πάνω. Ρόνι Χτερίδας που είναι ρε. Εθέρτη. Όχι, αφού φάτε. Εκλέψαν του. Ρε φιά με χάνω χρόνο. Μ' αρέσει και όμως πράγματα ρε πέλε. Και κάμε στο χωρίς να σου το πει. Ναι ρε μ' αρέσει και ρε μα είπα σε αυτό μην κάνουμε έτσι όλα στο μαζί μ' αρέσει Δεν είναι καιρό ναι ρε μάνα. μ' αρέσει κύριε το που κάνετε ρε. Φίλιππος εμάς είναι κλειστά. Θέλετε να πάμε, έξω θέλετε να πάμε στο δούκ. Έφερα σας να έχουν τα φαγιά, έφερα σας να έχουν τα μαχαζιά. Μου κάνουμε τα παράπονα. Αντουροπλατεία. Εγώ θέλω να φάω. Άντε να φάμε. Τι, πού είσαι ρε Φάφη. Μιλάω Φάφης. Μιλάω Φάφης. Πες μου κάτι, Φάφη. Φίλε εντάξει, θα είμαι αντιαβρωμή κατούρες, θα είμαι σκάλες τουλάχιστον. Εντάξει, έχουμε λίγο τα προβλήματα. Ακόμα ανοίξουν οι τσέλες. Προσπαθούμε να βρούμε κάτι να φάμε, αλλά τα μαγαζιά θα με ανοίγουν η ώρα 7 το απόγευμα. Intro. Τι διάλογο κολλέγα είναι. Δεν τον που καταλάβει και τι του λέει ο άνθρωπος. Πολλά καλά ρε. Ξέρω. Πάρα πολλά καλά. Θέλω, θέλω τον αυτό μου. Γάμω το Φίλιπ. Ρε εσείς δα μέσα του την πλατεία ξαναέρθατε. Όχι. Πρώτη φορά έρθατε δάμε. Ναι ρε και όχι μόνο 12 χρόνια ρε. Αλλά έχει πολύ κόσμο. Ναι εντάξει ρε μα και μόνο άμα πάει σε σίγουρο πολύ κόσμο για 12 χρόνια. Ωπα ρε, παίρνουμε μέσα. Έτσι φόρμες τρώει αλήθεια είναι πίτσα. Ναι. Ναι. Θέλω πολλά. Καλά, γιατί μας συστήσει ο άνθρωπος ολοκληρά. Είναι πιο ώρα να κάνεις έξω. Πάντα σε κάτω. Αλλά είναι πιο cozy. Πάει έτσι. Πρόβολα πιο σκληρή. Μετά μοτσαρέλα κανονική. Μοτσαρέλα την Buffalo. Είναι η τέλεια μοτσαρέλα. Αλήθεια. Μα... Πίνουμε καφέ. Η παραπάνω Ιταλία, ναι. Εγώ δεν κάνω μίτσα με. Ξέρω ρε. Να σε δέλουν εσένα στο τέλος. Και κοντεύκονται τις Με φωτιάς. ζάχαρη. Έβαλε μου ο Μάριος και φτύσε μέσα θέμα, θες πούμε. Έκαναν καλό αρκαγόνα. Ευτύσε. Κατά πιάτε τα. Είμαι σίγουρος τα, είμαι σίγουρος. Θα είσαι με πιο λίγο ρε. Ναι, σήμερα Σάββατο. Να μας πατήσουν. Ρε μα έτσι είδαμε ρε, να μας σκοτώσουν ρε, τι κάνουνε ρε. Μέσα αυτό είναι μου και sorry είναι είναι κατά λάθος που να ματσιλίσουν. Να ματσιλίσουν μετά να νιώθουν ένα σιό. Στην Ελλάδα ήταν να ακούσει Παναγία τώρα, ξέρεις. Να ματσιλίσουν και ξεμάζουν σε μετά που τσίλι με έτσι. Τώρα πάμε σε μια θέα. Το πρωί. Γιατί? Για να πάει στο Βεσούβιο. Τι λάλλεις ρε. Εγώ τώρα το μαθαίνω. Και εγώ πριν. Θες να πάεις? Να πάω ρε, άμα πάμε να πάω ρε. Ναι, για σήμερα και ο Φίλιππο μέσα δυο νούμερο. Μα τι ώρα πρωί πρέπει να ξυπνήσουμε. Πρωί. Φιλίππε, τι ώρα το πρωί πρέπει να ξυπνήσουμε τώρα, έμαθα εγώ πρέπει να ξυπνήσουμε πρωί. Λοιπόν, αν θέλετε αύριο να πάμε Βεσούβιο, πρέπει να ξυπνήσουμε από πρωί. Τι ώρα? Ξυπνήσουμε από ώρα 9-8. Ρε. Κάμε μου ρε. Η αλήθεια ήρθαμε στο πιο high class τόπο της Αλβανίας. Πώς ονομάζεται η πιο πλούσια περιοχή μες στην Νάπολη? Αλμπανόβα. Όχι. Αύριο ο Φαφής φεύγει πάει Κύπρο και μια μέρα πιο γλυόρα από εμάς επειδή λέει ότι βαρέθηκε. Δεν μπορούσε να αντέξει ακόμα μια μέρα στην Νάπολη, δεν του αρέσκει. Είναι επειδή δυσπυρκάσε με τον Φίλιππο. Γιατί ρε φίλε μου γαμμάω. Φάση είχαμε μόνο λαφκές. Θέλω εγώ ότι δεν ξέρω όλη την Νάπολη ακόμα. Ναι, ρε μαλάκα.
Έμεινες κάθε εβδομάδες μες στο Ερκολάνο, μες στο πουш στο χοστέλ. Ρε πώς δεν τσινόμα ρε, μασέτα που το λάβεις. Ματσέτα. Ματσέτα ρε, αν μπορεί να είχα ματσέτα όταν ήταν να το καρφώσω στο κρανίο του Φίλιππου. Πάσω έτσι που πάνω να το καρφώσω. Σκούιζι πονασέρα. Βαφαγκούλο. Εντάξει παιδιά να μας δέρουν σήμερα μας. Ήθελα να μας δέρει χτες και όπως πήγαινα έσω ήθελαμε πίτσα. Κοινός που παραγγέλνε ο Μάριος δεν να μας δέρει χτες. Επειδή άρκεψε το Μάριος «Ω, φράτελο!» επειδή ήταν και λίγο πίτσα. Και άρκεψε το Μάριος, αλλά ο πελός που δούλευκε για μέ ήταν... Την 7η ώρα της δουλειάς που θέλει να σχολάσει. Ακριβώς. Και τούτος ενόμισε ότι ο πουστόγερος δεν με δέρει. Να ήταν να του τραβήσω η πουνιά και ήταν να μπει μες στο φούρνο και ήταν να γίνει κάτσο επέπε από μόνος του. Και μετά, όπως έκαμε τις πίτσες μας, αρχίσαμε να το φοβείς και ο Μάριος. Εντάξει, τι είναι τούτο, και άρχισε μια φάση. Είστε με να κάνουμε τις πίτσες και μετά λαρώ σας. Είναι ωραία ρε πέρα, αλλά ο Φίλιππος εμπαστά. Εντάξει, έναν πολλά γλυόρο με αυτό. Ήρθαμε δαμε στο κάστρο που μας έλεγε ο Φίλιππος στο σύνορα. Δεν που με έφερε. Νομίζεις μίλησε κυπριακά. Ναι, εδώ σου κόμπω δεν παιδιά δαμε είναι ο μόλος της Ιταλίας. Πολλά ωραία σκιά, αλλά ήρθαμε στο μόλο. Ξέρεις να μου είναι, σαν που τσεγάμισε ο μόλος στη Λευκοθέα να ευκήγεν το πράγμα. Ρε, είχαμε 3 αναπτήρες. Τον έναν δεν ευκαλοποιεί μου να μου επούντζα στον άλλη φορά. Το δεύτερο επούντζα στον τώρα είναι ο Χάσης. Δίκαιος να κρατήσει αναπτήρα εσύ. Τα κολούμπιν τούτοι. Ο προφεσόρ έβαλε τιμωρία τον Μπερλίν. Ναι, να πεις πορκούτε ξένοι. Πάμε στη Λευκοθέα και λαλούσι. Πάμε να σου έξω μια θέατα, ξέρω εγώ. Έπαιρνε τούτο συγκρίνεται με τη Λευκοθέα. Si yo fuera Maradona, viviría como él. Si yo fuera Maradona, frente a cualquier portería. Να σου πω ότι δεν θα με το στενό. Αυτό που κάθονται τώρα φάση. Κουλτούρα του σεντέκια από στη Ελληνική. La vida es una tómbola, de noche y de día. La vida es una tómbola, y arriba y arriba. La vida es una tómbola, de noche y de día. La vida es una tómbola. Το μωρό το βίντεο σου, να βάλω το χέρι μου στο φαΐν τους και να με μαχαιρώσουν εδώ. Δεχόμαι. Mil cohetes, mil amigos, lo que venga 1000%. Si yo fuera. Ποια είναι η γνώμη σου για το μέρος που να κάτσουμε? Σαν και καθόμαι μες στο... μες σε orange shop. Πάω να βρεθώ με τον Φίλιππο, έστειλε μου μήνυμα ότι περιμένει μου. Τον τζάμε. Πώς είσαι φίλε μου? Και καλά φίλε μου. Όχι. Τώρα πιάνε τον νυχτεριάν να του πούμε ότι να πάει να φάει, να πάει να κάτσει ότι να πιάνε τίποτα να φάμε. Επειδή... Ρε, παίνετε, φάτε. Επειδή άμα δεν προλάβετε τώρα φάτε, να κλείνουν τα εστιατόρια η ώρα 3-3.30 για προετοιμασία. Εντάξει, παίνετε φάτε, να φάμε κι εμείς και να βρεθούμε. Παίνετε γλύωρα όμως, επειδή να πεθάνετε αν δεν φάτε. Ο Φάφης έπιεν Κύπρο γιατί δεν μπορούσε να μείνει ακόμα μια μέρα στην Νάπολη. Γεια σας, γεια σας. Buongiorno. Buongiorno. Και μες στα... Σπαγέτι, μπολονές. Ρε εγώ μέχρι πριν μια ώρα ήμουν χάλια και έφαγα μια απέσια πίτσα κατεψυγμένη που ένα καφέ και έγιναν απ' τα χατέλια καλά. Εμείς επίαμε, εξυμνήσα εγώ, είδα τους τους ατσιμούντες, στείλα σας μήνυμα. Ήσουν καλά όταν εξυπνήσες? Επέλε, εγώ ήμουν καλά, αφού έκανα τα ούλα με το έκτος, τα πάντα εύκολα τα. Φίλιππε, να σε μαχαιρώσω μια μέρα ρε πέλε. Ρε, άλλο μπρας, επειδή ο καλεγερής ήθελε να δούμε έναν τούτο πάμε. Ναι, αλλά είναι μακριά, καλύτερα να μην πάμε ρε. Και τα μακριά, αλλά τα χάρη απλώς είναι το 7 στάση του μετρό. Πέλε, δεν ξέρω, αν θέλει να μην πάμε, ενώ να φάμε πολύ νωρίς. Αλλά ρε Φίλιππε, αν δεν πάμε σε τούτο, την επόμενη φορά που να έρθω να πάμε σίγουρα. Ρε. Ξέρω ρε, peace? Ο Ιπάτσι, τα γαλλικά. Τι σημαίνει? Peace. La Bolívar
Τώρα πάμε σε ένα από τα πιο επικίνδυνα μέρη στην Νάπολη. Δεν μπήκε απλά. Πάμε, έχει έναν πάρκο τεράστιο εδώ. Μαλάκα, χάεις τα πάρκα ρε μαλάκα. Φίλιππε, εγώ στη θέση σου δαμέ ήταν να έρθω να μείνω. Δεν έχει σπίτια εδώ. Ήταν να μπεις μέσα σε έναν gang crew. Μακριά και από το πανεπιστήμιο, πρέπει να ξυπνώ από πρωί. Είναι καλοκαιρί ότι μπορεί να βγει κάποιος στις πόρτες τώρα. Εμάς και είμαστε στο καρπός να μας τραβήσει. Αλλά πάμε εδώ, Γιατί έκαμε έτσι ηλίθια κίνηση ρε, και εσύ γιατί ακολουθάει τον ηλίθιο ρε. Μπορεί να μας σκοτώσουν σε τον την περιοχή. Πάμε λίγο, να δούμε τι είναι να δουν τα μάτια μας. Έχει γήπεδο μάπας. Δάμε έπρεπε να ζήσεις ρε φίλοι. Μάλακα, δεν που πάμε, δεν λέει. Μάλακα, κλείνω την κάμερα. Τι γράφει στον τοίχο? Ότι θέλουν τους τουρίστες. Τουρίσμου. Ρε κλείστε Airbnb δάμε. Αποκλείεται να έχει Airbnb δάμε. Πάμε στο γήπεδο να δούμε τον αγώνα. Ρε κάμα μας κανονικά έλεγχο ρε. Τι εντάξει ρε, με πολλά αγρίο ύφος, όχι απλά τα χα... Εγώ παιδιά, είναι το ομάδα είσαστε. Περικυκλώσαν μας λέω σου ρε κέλιες έτσι. Παλικάρκα, μεγάλοι άνθρωποι ρε. Αν ήμουν αγχωμένος ήταν να συγχυστώ να του πω Μίλαν. Αλλά κατάλαβα ότι μάχεται να με ψαρέψει ρε. Λαλό του νο ρε, ποιο Μίλαν ρε, Νάπολη ρε. Α, ναι, ζήτησαν να δουν τα εισιτήρια μας για να δουν πού είναι να κάτσουμε ρε. Κάμα μας ολόκληρο έλεγχο ήταν να μας δέρουν. Εγώ τελικά αγόρασα στη σωστή θέση εισιτήριο. Ναι. Κάθομαι μαζί σας. Ναι. Pampagoulos. Να μου ρε, ξύλο ρε. Con il numero 20, Piotr! Του Μαραντώνα. Civaldi! Αύριο. Γίνεται χαμός, γίνονται επεισόδια. Μόλις ήρθαν οι ούλτρας της Μίλαν. Μόλις τελειώσε το ημίχρονο, 2-0 προηγείται η Μίλαν. Ξεκίνησε σύνθημα ο Φίλιππος. Τελικό σκορ 2-2. Ρε πρέπει να φύγουμε ρε, φτιάχνουν μας ρε. Ο Έντι δεν καταλάβει ρε παιδί. Απλά θέλουν να σχολάσουν τι τους αφήνουν. Πάμε πάνω να παίξουμε ξύλο. Πάμε να κάνουμε επεισόδια. Εντάξει, φρατέλο. Φράτε, τι είναι ρε, σε Ρουμάνι, φράτελο άλλο. Φρατέ. Φρατέλο. Φρατέλο και φρατέ. Γι' αυτό λαλούσαμε τα ότι οι Ρουμανοί έχουν κοινά με τους... Έχουν. Κοινά με τα Ιταλικά θα μας είπαμε. Εγώ είπαμε. Πάνε τώρα πάνω. Θα συμμετέχουμε από τα Ποιος Καρατσχέλια ρε, Έντουαρτ Αντωνί. Παίξα ξύλο ρε πέλε, Να το δούμε στο Hooligans TV. Ο Φίλιππος προσπαθεί να πάει φυλακή. Ρε απλά προχώρα πριν μας δέρουν. Αφορμή ψάχνουν δάμε να μας κάνουν αχρήστους.
Η ώρα είναι άλλαξε ρε. Όχι, είναι αλλάξει. Η ώρα 3 είναι αλλάξει. Είναι λίγο διαθρόπημα. Ρε πελός εσύ είσαι, ακούσες. Έχουμε και εμείς την τηλεφορία ρε άντρες. Άντε πάμε. Χαιρετιζόμαστε. Θα τα πούμε. Ευχαριστώ που μας επαθανίζεις. Βάλβαιο. Τους τίτλους που κάθονται για το ρούμ μας. Άντε ρε ουσίτα. Να έρθω το Δεκέμβρη, έρθα να περάσει έτσι. Πού είναι αυτό το νιώπου εμείς ρε. Ρε εμείς κάθε μήνα εναρκούμαστε. Έχει πρόβλημα φίλε. Και εσύ θα σπουδάσεις. Απλώς ξέρετε δεν θα παίρνω κάτι σαν Λορέντζο, κάτι έτσι. Θα πάμε σαν Λορέντζο. Την επόμενη φορά που ενάρτετε... Ρε παρατρίχα έμας πιάνει μπάτσι. Παρατρίχα έμας σκοτώσαν οι μαφίες, ήταν γκέτο για με. Και παρατρίχα έμας έδεραν οι ούλτρας της Νάπολη. Παγαλά. Ξέρετε που το σπίτι σας, ναι. Ναι, Άντε άλλο μια φορά. Θα σπίτι. Πάρε καλό διάβασμα, καούνες διάβαζε πάσε τα μαθηματικά σου. Πόσο κοπεντά τα καταφέρω σαν τον Πόζη. Δαμε ρε παιδιά είναι πολλά καθαρά. Η πιο καθαρή πόλη στην Ευρώπη. Όπως λέει και ο φίλος μας ο Φαφής, αυτή είναι η κατουροπλατεία της Νάπολης. Αυτό είναι το Αλβανιστάν.